μετά από τόσο καιρό που ανήλθε ο Βλάκας. Ωραία φίλε, μεταξύ μου στο σπίτι της αδέρφης μου και ο μπρο έχει μόνο 29 γραφές. Προσπαθώ να κάνω το καλύτερο για σας, λέει. Σκατά κάνω, μαλάκα. Φέρε λίγο το κομπιούτερ. Πλήχιστηρο. Τι είναι αυτά ρε που έχω. Τι να πω ρε. Ξέρεις τι, αυτό το πρόβλημα δεν είναι τα βίντεο. Το πρόβλημα είναι ότι δεν σκέφτομαι καλά. Και θέλω από εσάς να σκεφτείτε βίντεο για να σκεφτείτε τι βίντεο να κάνω. Σκεφτείτε τι βίντεο να κάνω, γιατί αν είναι έτσι αρχή, στο τέλος πώς θα είναι. Κοίταξε, θα σας εξηγήσουμε το πρώτο βίντεο. Εννοούσα ότι δεν δείχνω πρόσωπο. Και δεύτερο, άντε να σκεφτώ τώρα. Για αυτό το επεξεργασία στο CapCut, ξεχάστε το. Εγώ ήθελα να σας πω ότι... εντάξει, θα σας πω την αλήθεια. Προσπαθώ να γίνω καλύτερος editor. Όχι προσπαθώ να γίνω καλύτερος editor, αλλά προσπαθώ να γίνω ένας καλός editor για βίντεο. Για κοιτάξτε εδώ, παίζει αυτόματα. Νεκταρία? Ναι. Καλά, εντάξει, δεν το ζω αυτό. Και θέλω, please, πραγματικά, please, να με βοηθήσετε να βρω ιδέες για βίντεο, γιατί δεν θα αντέξω το κανάλι. Bye!